Γιώργου Σεφέρη, αργά μιλούσες. Αργά μιλούσες προς τον ήλιο. Και τώρα είναι σκοτάδι. Κι ήσουν της μοίρας μου το υφάδι. Συ που θα λέγαν μπίγιο. 5 στιγμές και τι έχει γίνει γύρω στην οικουμένη. Μια άγραφτη αγάπη ξεγραμμένη και ένα στεγνό λαγίνι. Κι είναι σκοτάδι. Πού είναι ο τόπος κι η γύμνια σου ως τη μέση. Θεέ μου, και η πιο ακριβή μου θέση και της ψυχής σου ο τρόπος. Γιάννης Καρύμπας, Ουλαλούμ. Ήταν σαν να σε πρόσμενα καιρά, απόψε που δεν έπνε όξο ανάσα, κι έλεγα θα έρθει απόψε από τα νερά και από τα δάσα. Θα έρθει αφού φλετράει μου η ψυχή, αφού σπαρά το μάτι μου σαν ψάρι και θα μυρίζει φώτα και βροχή και νιώ φεγγάρι. Και να το κάθισμά σου συγκυρνώ, στορνώ την κάμαρά μου αγριομέντα, και να μαζί σου κιόλας αρχινώ χρυσή κουβέντα. Πως να θα μείνει ο κόσμος με τον μπα που μ' έλεγεν τρελό πως είχες γίνει καπνός και τάχας σύγνεφα θαμπά προς τη σελήνη. Νύχτωσε και δεν φάνηκες εσύ. Κίνησα να σε βρω στον δρόμο οημένα, μα σκούνταυτες όπου εσκούνταυτα χρυσή και εσύ με μένα. Τόσο πολύ σ' αγάπησα καιρά που άκουγα διπλά τα βήματά μου. Πάταγα εγώ στραβός μες στα νερά και εσύ κοντά μου. Μίλτου Σαχτούρη, η νοσταλγία γυρίζει. Η γυναίκα γδύθηκε και ξάπλωσε στο κρεβάτι. Ένα φιλί ανοιγόκλεισε πάνω στο πάτωμα. Οι άγριες μορφές με τα μαχαίρια άρχισαν να ξεπροβάλλουν στο ταβάνι. Στον τοίχο κρεμασμένο ένα πουλί πνίγηκε και έσβησε. Ένα κερί έγειρε και έπεσε από το καντιλέρι. Έξω ακούγονταν κλάματα και ποδοβολητά. Άνοιξαν τα παράθυρα. Μπήκε ένα χέρι. Έπειτα μπήκε το φεγγάρι. Αγκάλιασε τη γυναίκα και κοιμήθηκαν μαζί. Όλο το βράδυ ακουγόταν μία φωνή. Οι μέρες περνούν, το χιόνι μένει. Ντίνου Χριστιανόπουλου, το κορμί και το σαράκι. Μπατηρημένο κουρείο, Σαββατοβράδυ, χωρίς δουλειά. Μπατηρημένο κορμί,
Σάββατο βράδυ, χωρίς έρωτα. Το φιλί ενώνει πιο πολύ από το κορμί, γι' αυτό το αποφεύγουν οι πιο πολλοί.